φτιάξω από ένα δίσκο που θα έχει μέσα άγρια ρίγανισά μου. Θα έχει θρούγκ. Θα είναι μπότα, θα τα κάνω εγώ μοσκεύματα. Θα τα κάνω από παιδάκια, θα τα μεγαλώσω και θα σας τα δώσω, θα τα υιοθετήσετε εσείς. Συγκινείς πάρα πολύ, Νίκο. Ναι, αλλά το υιοθετήσω σημαίνει ότι θα καταφέρω να είμαι και καλή μάνα. Δεν θα τα πεθάνω, θα τα σκοτώσω. Θα είσαι τέλεια μάνα, είναι ξηρικά βότα. Δηλαδή, εάν κάθε μέρα τα ποτίζεις, θα ξεραφούν. Ωραία. Τότε ό,τι καλύτερο λοιπόν για να γίνω μάνα. Θα πάω να υιοθετήσω βότανα. Γεια σας. Και αφού μαζέψαμε αυτά τα υπέροχα βότανα στη μέση του πουθενά, κύριε Πατρώνη, ήρθαμε εδώ, στο χώρο σας, στον τόπο που πραγματικά σκαλί, βήμα-βήμα το χτίζετε με τα χέρια σας, τα δουλεμένα, για να μπορούμε εμείς να απολαύσουμε αυτά τα υπέροχα προϊόντα σας, τα βιολογικά, τα οποία είναι όλα 100% καθαρά από τη φύση. Είναι 100% φυσικά, χωρίς πρόσθετα χρώματα, χωρίς συντηρητικά και η βάση τους είναι το βρόσιμο καλής ποιότητας ελαιόλαδο, χαμηλής οξύτητας. Γιατί σήμερα θα κάνουμε μαγειρική. Μαγειρική θα κάνουμε. Τι μαγειρική, προσέχτε. Μπράβο. Μαγειρική από αυτές τις σκαλές που φτιάχνουμε τα σαπούνια τα υπέροχα. Δεν υπάρχει αυτό που μυρίζω. Η ιστορία της Olive Benefits ξεκινάει από το σαπούνι. Από τη συνταγή που ανακάλυψε εδώ τυχαία του προπάπου του και έπειτα μετά από πολλές δοκιμασίες κατάφερε και έφτασε σε αυτό το επιθυμητό αποτέλεσμα με την οικογένειά του, με την κυρία Δήμητρα και τα παιδιά τους. Να μιλάμε για μια ολόκληρη επιχείρηση που το επιχειρήν βασίζεται καθαρά και μόνο στη φύση. Olive Benefits. Πάμε να φάμε κάτι. Δήμητρα, να σε ρωτήσω κάτι. Ωραία. Μου κάνεις πλάκα ή στα αλήθεια μου μιλάς? Αλήθεια. Εντάξει, ας το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, πάμε. Ούτε. Να φάμε μια κυραλιφούλα. Αυτή που βάζω στο πρόσωπο. Yes, πάμε. Καλέ. Νόστιμη είναι. Αυτό τώρα το δοκιμάσαμε εδώ για να δείτε ότι δεν υπάρχει κάτι το οποίο να είναι επικίνδυνο για τον οργανισμό, δεν υπάρχει τίποτα χημικό. Δεν το τρώμε. Πες, επιτρέψτε μου, Νίκο μου, ότι θέλουμε αυτό πόσο ml είναι. Αυτό είναι 250 ml. 250 ml, ποσότητα δηλαδή της μάζας που θα φτιάξουμε, του νερού και τα λοιπά, σε γενικές γραμμές, πόσο βάζουμε λάδι, πόσο βάζουμε νερό, πόσο βάζουμε θέριο έλαιο. Είδατε, γιατί είναι μυστικό. Ένα λεπτό. Φυσικά και θα σας πω. Περίπου τόσο είναι το λάδι και άλλο τόσο είναι το νερό. Και σχεδόν κάπως τόσο είναι το αιθέριο έλαιο. Καταλάβατε!